Και πιο προσεκτικά, τα ίδια έχουμε και εδώ. Πόνοι διψασμένα με τα στόματα ανοιχτά από μιλίτη αδιανά. Φαίνεται πως αγνοούν ότι λύση δεν θα βρουν αν και πάλι τσακωθούν. Έχουμε όμως το κλειδί ο μιλίτης να βρεθεί και να ικανοποιηθούν. Είναι μια δυνατότητα σε αυτή την κοινότητα. Είναι ο Φλιμ, Είναι ο Φλαμ, τα πασίγνωστα Φλιμ αδέρφια. πιο καλούς πολίτες δεν θα βρεις. Και γιατί αυτό, Δεν θα βρεις, το λόγο όμως ευθύς, τώρα θα δεις. Ότι όσο και ψαχτείς, θα έχουμε μόνο εμείς όλα αυτά που επιθυμείς. Στον κόσμο εμείς μοναδικοί, για τον μιλίτη ξακουστεί. Μπορείς να πιεις όσο νου σου φανταστεί. αμφιβάλλω. Είναι μια δυνατότητα Σε αυτή την κοινότητα. Είναι ο Φλιμ, Είναι ο Φλαμ, τα πασίγνωστα Φλιμ αδέρφια. Πιο καλούς πολίτες δεν θα βρεις. Και ο νους σου θα αναρωτηθεί πώς να κινείται η μηχανή αυτή. και πώς μας δίνει τόση χάρη. Και είμαι σίγουρος πως θα ρωτάτε, τον μιλίτη όμως που κρατάτε. Παράλογο να το έχει το άλογο, γιατί όχι κι εσείς. Ο αδελφός μου όμως και εγώ φέρνουμε κάτι μοναδικό. Μιλίτη τέλειο, εξαιρετικό. Και τη δυνατότητα. Στον κόσμο δεν υπάρχει κανένα πουθενά. Είναι απίστευτο. Είναι αδιάβλητο. Είναι απαραίτητο. Δεν το πιστεύω. Η σούπερ γρήγορη μηχανή μιλίτη 6.000. Τι λες Δεσποινής? Έχουμε δυνατότητα σε αυτή την κοινότητα. Ο Φλιμ και ο Φλαμ από το Μπέλα να μας βγάλουνε με αυτό το μηχάνημα. Νεαρή μου, θα ήταν τιμή μας αν μας άφηνες να χρησιμοποιήσουμε μερικά από τα νόστιμα και απίστευτα μυρωδάτα μήλα σου για την μικρή μας επίδειξη. Ναι, υποθέτω. Δυνατότητα μες στην κοινότητα. Πάμε Φλιμ. Πάμε Φλαμ με τα μαγικά. Ας δώσουμε στα διψασμένα πόδι τον πεντανόστιμο μιλίτη. Είτε προσεκτικά φίλοι μου. Αρχίζουμε. Εδώ γίνεται το μαγικό. Εδώ ακριβώς που σου πάει, σου λάει και λιώνει η μηχανή στο εσωτερικό της. Αυτά τα φρέσκα μήλα που μετατρέπονται σε πρώτης ποιότητας ασύγκριτος, πεντάστερος, συναρπαστικός, μοναδικός μιλίτη. Ελάτε για να δείτε κι εσείς. Σταθείτε μια στιγμούλα και ακούστε τη γιαγιούλα. Ο μιλίτης που πουλάς πώς να συγκριθεί? Γιατί βλέπεις λείπει συστατικό που είναι άκρος σημαντικό. Η ποιότητα για να είναι σπιτικό. Χαίρομαι που το λες αυτό, μα ακού να σου πω γιαγιά. Την ποιότητα μας δες, για δοκίμασε κι εσύ και θα θέλεις σίγουρα άλλη μια γουλιά. Το μηχάνημα χωρίζει τα σάπια απ' τα καλά. Τι λέτε Apples φίλοι μου, η νέα εποχή είναι εδώ. Είναι ώρα η μηχανή να μπει μπροστά. Τι πιστεύετε παιδιά, βλέπετε τι δεν μπορούν να κάνουν οι Apple? Εγώ το βλέπω πεντακάθαρα, το βλέπει και εκείνη και εκείνη. Έλα Ponyville, ξέρεις για τι πράγμα μιλάμε. Έχετε Δυνατότητα σε αυτή την κοινότητα. Είναι